Ρε μαλάκα, κερδίζει κόρνη η Καλυθέα στο 90 και βλέπω μέσα στην περιοχή μας τώρα 4 με 5 νταμάρια της Καλυθέας, 2-5 ο καθένας μέσο όρο και εμείς έχουμε μόνο τον γκόλεϊ, έτσι. Και λέω τώρα άμα κάνει ο Βαλμποενά ένα καλό κόρνερ, έχουμε θέμα. Είσαι ΠΑΟΚι, λες καλό μήνα και κάθισε να δεις ΠΑΟΚ Καλυθέα. Μετά λοιπόν από 2 διπλά με Ρήγα και Τρίπολη, πήγαμε να παίξουμε λοιπόν με την Καλυθέα ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Εγώ το φοβόμουν πάρα πολύ γιατί παίζεις με μια ομάδα η οποία όταν παίζει με τους μεγάλους μεταμορφώνεται και αυτό έγινε και χθες. Στο πρώτο ημίχρονο ο ΠΑΟΚ για μένα ήταν πάρα πολύ καλός. Έβαλε ένα γκολ με τον Κωνσταντέλια, είχε κατοχή της μπάλας. Βάλαμε ένα γκολ με τον Τσαλόφ που ακυρώθηκε σωστά. Έχασε ένα Τσαλόφ που δεν χάνεται. Τέλος πάντων τα πράγματα δείχνουν ότι ήταν καλά ο ΠΑΟΚ. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν εμφανιστήκαμε ποτέ. Ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο με τον Κοτάρσκι να δίνει στο Λουκίνα να κάνει 1-1 στο 47 εκεί. Κάντο 1-1 ρε φίλε. Κάντο 1-1 να δούμε μπάλα, όχι τίποτα άλλο, να πάρουμε το μάτς. Λέω εγώ τώρα με το μυαλό μου. Και από εκεί και πέρα όλοι είδαμε τι έγινε. Λοιπόν, ισοφαριστήκαμε στο τέλος. Δεν ήταν καλός ο ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο, δεν ήταν καθόλου καλός βασικά. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά τη διαιτησία, εντάξει, όλοι είδαμε τι έγινε, τι να λέω εγώ τώρα, δεν χρειάζεται να πω κάτι. Δεν πειράζει. Πάμε παρακάτω, τι να κάνουμε ρε φίλε. ΠΑΟΚ και εύκολα δεν γίνεται. ΠΑΟΚ χωρίς υδρότα δεν γίνεται. ΠΑΟΚ χωρίς πίεση δεν γίνεται. Γι' αυτό είμαστε και ΠΑΟΚ. Πάμε παρακάτω. Τα λέμε.